έχουμε μπροστά μας ένα πάρα πολύ ωραίο αυτό, ας πούμε, πολύ νόστιμο, από το πιο ωραία που έχουμε φτιάξει ποτέ. Δεν έχει νόημα αν μέσα έχει κωδικό φάρμακο, δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι νόστιμο. Με αυτή την έννοια, όταν μιλάμε για ποιοτικά προϊόντα, μιλάμε και για προϊόντα ασφαλή και για προϊόντα τα οποία δεν έχουν υπολείμματα φυτοφαρμάκων πάνω από τα επιτρεπόμενα όρια. Εδώ να πούμε ότι κάθε προσβολή του ελαιόκαρπου με οποιοδήποτε τρόπο, είτε είναι αυτό από έντομο, είτε είναι από μύκητα ή είναι από γενικότερα να το δούμε και στην πορεία από πειράματα που έγιναν από χτύπημα, επηρεάζει αρνητικά την ποιότητα του παραγόμενου ελαιολάδου. Με κυριότερο πρόβλημα το πρόβλημα που δημιουργεί το δάκρυ. Το δάκρυ όλοι το ξέρουμε, πολλή ιστορία, πολλή φασαρία, πολύ πρόβλημα. Όταν παλιότερα μας είχαμε κάνει μια μελέτη με το τότε ΔΕΗ Κρήτης, πριν από πολλά χρόνια, το 2005 λοιπόν, πήραμε ένα πρόγραμμα του Υπουργείου και μας είπαν να δούμε την αυτοκτονία και να βρούμε νέες μεθόδους, ήταν ο τίτλος του προγράμματος, για έλεγχο του δάκρυου. Εγώ τότε λοιπόν ήμουν μια πιτσιρίκα 27-28 χρονών που με υπερβάλλοντα ζήλο προσπάθησα να βρω τον τροχό, να ανακαλύψω τον τροχό. Έκατσα και διάβαζα τι κάνω στο εξωτερικό, τι κάνω από εδώ, τι κάνω από εκεί για το δάκρυο. Η απάντηση όμως ήρθε από τον τότε προϊστάμενό μου και μεγάλο επιμελόγο του κ. Καπιτανάκη ότι αυτό που κάνουμε είναι εξαιρετικό. Το να πάει να γίνει με δολωματικό ψεκασμό τη διεύθυνση εκδοτικής ανάπτυξης, στοχευμένα, συγχρονισμένα ναρκοκτονία σε μία περιοχή, σωστά, με ακριβώς όπως προβλέπεται από το πρωτόκολλο, αυτή είναι η λύση για το πρόβλημα. Το πρόβλημα που είναι, που χαλάει τη λύση, ότι δεν γίνεται σωστά. Έως καθόλου. Έχουμε ακούσει για φάρμακα που πετιούνται και δεν ψεκάζονται. Έχουμε ακούσει. Αυτό είναι στο χέρι μας. Όταν σε ένα χωριό όλος ο κόσμος διαμαρτυρηθεί ότι δεν έγινε ψεκασμός, πιστέψτε με, ένα μεγάλο μέρος του προβλήματος θα λυθεί. Αυτό όμως απαιτεί συντονισμένες ενέργειες. Τι προκαλεί ο δάκος? Προκαλεί πρόβλημα τόσο των προσφυγημένων καρπών. Επηρεάζει την ποιότητα? Όχι. Αφού δεν τους μαζεύουμε τους καρπούς από κάτω, να τους αλέσουμε, όχι, δεν επηρεάζει. Επηρεάζει την ποσότητα. Μείωση της ποσότητας του σάκας του καρπού. Ούτε και αυτό μειώνει τη σάκα. Αλλά αυτός ο καρπός που μένει είναι υποβαθμισμένης ποιότητας. Όταν αλέγεται λοιπόν ο καρπός, ο κ. Αλεξανδράκης δείτε εδώ, αυτές οι μαύρες περιοχές είναι οξυδωμένες περιοχές. Περιοχές που έχουν τα συστατικά που βρίσκονται εκεί υποστεί οξύδωση. Όχι μόνο οξύδωση. Ο δάκρυς της ελιάς προκαλεί αύξηση των τιμών κάπα, μείωση των φαινολών και σε πολύ έντονες προσβολές στην οργανωτική αξιολόγηση, όπως είπαμε και πριν, την ανεπιθύμητη γεύση σκουλίτη. Κανονικά σε περιοχές, όχι εδώ στην Κρήτη, δεν είναι συνηθισμένο. Νομίζω ότι όταν μας είχαμε κάνει τα σεμινάρια για τα οργανωτικά, μας είπαν ότι από λάδι κορονεΐνης, μάλλον δεν έχει βρεθεί ποτέ αυτή η ανεπιθύμητη γεύση στον ελαιόκαρπο. Προβλήματα, όπως είπαμε και πριν, προκαλούν και όλοι οι υπόλοιποι εχθροί της ελιάς. Οτιδήποτε θα τρυπήσει, θα τσιπήσει την ελιά ή θα αφήσει σπόρια αλληνεμίτητας, θα προκαλέσει ποιοτική υποβάθμιση του ελαιολάδου από κάποια ποσοστά και πάνω. Από πειράματα που έγιναν στο Ινστιτούτο Υποτροπικών Φυτών και Ελιάς στα Χανιά, έδειξαν ότι ακόμη και τσίπημα μιας βελόνας, τι έκανε στο πείραμα? Πήραν ελαιόκαρπο, πήραν μια βελονίτσα και έκαναν τρύπες στον καρπό με τη βελόνα. Άφησαν τον καρπό κάποιες μέρες και τον άλεσαν μετά. Κράτησαν και ολόιδιο καρπό σε ένα σημείο για να κάνουν τη σύγκριση και είδαν
είδαν ότι αυτό και μόνο το τρύπημα της Μενώνας προκάλεσε αύξηση της μουσίκτας σε μεγάλα, κατά μεγάλο βαθμό. Η λύση του προβλήματος, αυτό που είπαμε πριν, σωστή δακουτονία για το δάκο, διαχείριση των υπόλοιπων εχθρών κατά περίπτωση, χωρίς υπερβολές, και τι άλλο, καλλιεργητικά μέτρα. Σε πειράματα που κάναμε από το 2005 έως το 2009, εδώ στην περιοχή, στην ευρύτερη περιοχή, ήταν Κουσέπε, το κεφάλι Πέρι και μια άλλη περιοχή που δεν τη θυμάμαι, είδαμε το εξής. Είχαμε βάλει παγίδες εναέριες και εδάφους για να πιάνουμε έντομα και να τα μελετάμε. Ένα χωράφι το οποίο είχαν αφήσει ακαλλιέργητα περιθώρια σε όλο το χωράφι γύρω-γύρω, τα ωφέλιμα έντομα, δηλαδή τα έντομα που έτρωγαν τα βλαβερά, υπήρξαν σε πολύ μεγάλους πληθυσμούς. Δεν χρειάζεται να κάνουμε τα χωράφια μας τα ψιά. Δεν χρειάζεται να τα κάνουμε άγονες εκτάσεις. Μπορούμε γύρω-γύρω από το χωράφι και όπου υπάρχει ένα μικρό κενό να αφήνουμε λίγα χόρτα, οποιαδήποτε χόρτα θα κάνουν τη διαφορά στα ωφέλιμα που υπάρχουν στο χωράφι μας. Αμέσως επόμενο είναι η άρδευση. Όπως είπε και ο κ. Αλεξανδράκης, η υπερβολική άρδευση δεν βοηθάει στην παραγωγή καλής ποιότητας ελαιολάδου. Γενικά όμως η άρδευση επιδρά θετικά στο δέντρο. Συμβάλλει στη μείωση της παραγγελματοφορίας όταν εμείς θα ποτίσουμε με γνώμονα τη λογική, και θα πούμε στην πορεία τι είναι αυτό, και τη χρονιά που δεν περιμένουμε μεγάλη παραγωγή, και ποτίσουμε και με παρόμοιο τρόπο τη χρονιά που περιμένουμε μεγάλη παραγωγή, συμβάλλει αυτός ο τρόπος άρδευσης στη μείωση της παραγγελματοφορίας. Όπως είπαμε και πριν, η υπερβολική άρδευση υποβαθμίζει το ελαιόλαδο. Πρέπει να λειτουργούμε με γνώμονα τη λογική, εφαρμόζοντας ορθολογική άρδευση. Δέντρα τα οποία αρδεύονται φυσιολογικά, και θα πούμε πως είναι φυσιολογικά, έχουν υψηλότερη συγκέντρωση φαινολικά, εντονότερο το αντικτυπτό χρώμα του λεοκάρπου, είναι πιο μικρά, άρα έχουν περισσότερες φαινόλες και είναι περισσότερο σταθερά στον χρόνο. Και επίσης μειώνονται και οι προσβολές από το δάκο. Δέντρα τα οποία υπεραρδεύονται τραβάνε το δάκο εκεί. Εφαρμόζοντας ελλειμματική άρδευση είναι η λύση. Τι σημαίνει ελλειμματική άρδευση? Σημαίνει άρδευση του χωραφιού όταν αυτό χρειάζεται και εφόσον δεν υπάρχουν τροχοπτώσεις. Και πότε χρειάζεται άρδευση? Λίγο πριν την άντληση έως και την άντληση. Από την καρπόδεση έως τη σκλήρινση του πυρήνα, η οποία είναι περίπου από τη σκλήρινση του πυρήνα, μέχρι και την καρπόδεση, σωστά το είπα, Μάιος-Ιούνιος, και από την ελαιοποίηση έως και τη συγκομιδή Αύγουστο-Σεπτέμβριος έως και τις πρώτες. Αυτά είναι οι τρεις χρονικές περίοδοι που χρειάζεται η ελιά νερό, εφόσον δεν δίνεται από νερό της βροχής. Από πειράματα που κάνουμε, λειτουργεί ένα έργο τώρα που συμμετέχω εγώ με το Γεωργικό Πανεπιστήμιο και έχουμε εξυπηρετηθεί μετεωρολογική κλοβή αλλά και σένσορες υγρασίας εδάφους σε δύο περιοχές εδώ στην Κρήτη, στην Κρυτσά και το Σκολόγο, και οι οποίοι κάνουν τι? Μεταδίδουν δεδομένα υγρασίας, θερμοκρασίας του χώρου, πτώσεων των χωραφιών της περιοχής κτλ., καθώς και υγρασία εδάφους σε ένα σύστημα online. Αυτό το σύστημα παίρνει τα δεδομένα, τα επεξεργάζεται και πάει ένα βήμα παρακάτω από την ελλειμματική άρδευση αυτή που είπαμε, το οποίο είναι να υπολογίζει την άρδευση σε συνδυασμό με το τι υπάρχει, τι βροχόπτωση υπάρχει. Έτσι λοιπόν από αυτό το σύστημα υπολογίσαμε ότι
Η ελιά δεν χρειάζεται πάνω από 120 με 160 κυβικά μέτρα ανά έτος αναστρέμμα. Εγώ υποθέτω ότι οι άλλοι είναι πολύ πιο πολλοί αυτοί που εφαρμόζονται εσείς εδώ. Ανάλογα, έχετε και πρόβλημα έλλειψης νερού. Ναι, το λέγαμε πριν. Δεν υπάρχει νερό. Δεν υπάρχει νερό. Τα τελευταία χρόνια είναι μόνο τώρα. Ποιος πήρε θέλει για το νερό για να κατέβουμε. Μάρτιο-Μάιο, εφόσον δεν βρέξει. Μάρτιο-Μάιο, εφόσον δεν βρέξει. Μάιο-Ιούνιο. Καρπόδες προσφύγεις του πυρήνα και Αύγουστο-Σεπτέμβριο. Πάμε στην ύφαση. Έχουν γίνει πειράματα, όχι απαραίτητα στην κοροϊδία, αλλά και σε άλλες ηλικίες αναφορικά με την ύφαση. Αυξημένες ποσότητες αζότου έχουν ως αποτέλεσμα παραγωγή ελαιολάδου λιγότερο μικρού και πιο ελαφριού στη γεύση, με λιγότερη σταθερότητα στον χρόνο. Καλή ύπαρξη εμφανιστείου και πορείου έχει ως αποτέλεσμα την αύξηση του λαϊκού οξέως και έλλειψη πορείου έχει ως αποτέλεσμα την αύξηση των φενορών. Και εδώ το μυστικό είναι η λέξη ορθολογική. Ανάλογα με τις ανάγκες και σωστή και όχι υπερβολές. Αυτά. Συγκομιδή. Στη διαδικασία αυτή ο καρπός μπορεί να πληρωθεί, μπορεί να χτυπηθεί, θα χτυπηθεί μάλλον, θα υπάρξουν διάφορα προβλήματα. Χρόνος συγκομιδής, είπαμε και πριν, λίγο πριν την αλλαγή του χρώματος όλων των καρπών. 20 μέρες, λέει η βιογραφία, πριν όλοι οι καρποί του δέντρου δίνουν οι ώρες. Όπως σας είπε και πριν ο κύριος Αλεξανδράκης, οι υπερόριμοι καρποί, το γεγονός ότι δίνουν καλύτερη ελαιοπεριεκτικότητα δεν είναι αληθές, είναι ψευδές. Γιατί όταν ο καρπός υπεροριμάζει, αφυδατώνεται, χάνεται νερό, αλλά δεν παράγεται παραπάνω λάδι. Επομένως, ο καρπός χάνει βάρος, το λάδι που ήδη υπάρχει μέσα φαίνεται μεγαλύτερο σε ποσοστό. Και έτσι λοιπόν υπάρχει μια ψευδής αίσθηση ότι αν το αφήσουμε τον ελαιόκαρπο να οριμάσει πολύ, δίνει περισσότερο λάδι. Όχι, έχει λιγότερο νερό, κατεβαίνει το βάρος του και δίνει το λάδι που θα έδινε αν συγκομίζαμε πριν την αλλαγή του χρώματος όλων των καρπών. Πρώιμη συγκομιδή έχει ως αποτέλεσμα λάδι με αυξημένες φαινόλες, αλλά και εδώ είναι το μυστικό, όπως είπαμε και πριν, να μην το παρακάνουμε. Όχι εφόσον δεν έχετε κάποιο είδους απέτηση από την αγορά για συγκομιδή αποτέλεου, όχι λοιπόν πρώιμη συγκομιδή. Και οι μέθοδοι συγκομιδής επηρεάζουν την ποιότητα του ελαιολάδου. Τραυματίζονται οι ελιές. Έχει βρεθεί ότι η παλμική συγκομιδή με μηχανήματα επηρεάζει λιγότερο την ποιότητα του ελαιοκάρπου. Έχουν βρεθεί διάφορα. Η βιογραφία λέει ότι η καλύτερη συγκομιδή είναι με το χέρι, το οποίο βέβαια προφανώς και δεν είναι εφαρμόσιμο. Όπως και να έχει, θέλουμε απαλλαγή του ελαιοκάρπου ή κατά το δυνατόν λιγότερες ξένες ύλες μέσα στο λάδι. Αυτά είναι τα στάδια, τα καλλιεργητικά. Και πάμε στα δύσκολα. Όταν ολοκληρωθούν οι καλλιεργητικές διαδικασίες και συγκομιστεί ο καρπός, οποιοδήποτε πρόβλημα έχουμε δημιουργήσει μέχρι τότε στον ελαιόκαρπο, διωγγώνεται εφόσον αποθηκευτεί, μεταφερθεί και παραμείνει στο ελαιοτριβείο λάθος. Οι προσβολές από αντιδρούς μιας ασθένειας, οι τραυματισμοί που έχουμε στον ελαιόκαρπο, η υγρασία που ενδεχομένως έχει ο καρπός αν συγκομίσουμε μια μέρα από νεύρο, το πάγωμα του καρπού σε συνδυασμό με τις ακατάλληλες συνθήκες μεταφοράς και αποθήκευσης του
ελαιοκάρπου έχουν ως αποτέλεσμα τη ραγδαία υποβάθμιση της ποιότητας του λαδιού. Ορίστε το παρούτι, ορίστε και το θηδύλι, και αυτή είναι η φωτιά. Είναι τεράστια η υποβάθμιση ενός καρπού που θα παραμείνει και θα συγκομιστεί, μετά τη συγκομιδή που θα παραμείνει σε ακατάλληλες συνθήκες. Και ποιες είναι οι ακατάλληλες συνθήκες? Στίβαξη, κακής ποιότητας τσουβάλια και παραμονή πάνω από πάρα πολλές μέρες τα τσουβάλια. Ο ελαιόκαρπος κανονικά δεν πρέπει να αποθηκεύεται. Εφόσον δεν γίνεται αλλιώς, μπορεί να αποθηκευτεί 2 με 3 μέρες το πολύ, όχι σε στίβες, όπως εδώ, σε σειρά το ένα τσουβάλι δίπλα στο άλλο και σε φάδους ή σε υπόδια μεταφοράς που είναι γεμάνια. Όχι. Ποιο πριν είναι στην Ορίστε. Ποιο πριν είναι στην Ποιο πριν είναι στη γεμάνια. Νάτια. Χειμώτια μεταφοράς. Ο καλύτερος τρόπος αποθήκευσης, εφόσον πρέπει να αποθηκευτεί. Όχι πλαστικά τσουβάλια και όχι μεγάλη αποθήκη. Από την κακή αποθήκευση του ελαιοκάρπου έχουμε αύξηση της οξύτητας, αύξηση των υπεροξυδίων και εμφάνιση του παρακάτω μη επιθυμητών χαρακτηριστικών, όπως είναι το ταγκό, το αποχάμο και η μούχα. Ωραία. Οτιδήποτε κάνουμε πριν, διωγγώνεται τώρα. Και τα μη επιθυμητά χαρακτηριστικά που είπαμε πριν, εμφανίζονται από κακή αποθήκευση του ελαιόκαρπου. Και πάμε στο επόμενο στάδιο που είναι η ελαιοποίηση. Ο καρπός πρέπει να καθαρίζεται καλά, να απομακρύνονται ξένα σώματα και να πλένεται σε καθαρό νερό και να μην παραμένει πάρα πολύ μέσα στο απόλυτο. Εφόσον δεν γίνουν όλα αυτά σωστά, έχουμε ως αποτέλεσμα τα παρακάτω μη επιθυμητά χαρακτηριστικά στα μελανεκτικά. Άλλοι, απόνερα και γράσο. Κατά την άρεση του καρπού και τη δημιουργία πάστας, πρέπει να προσέξουμε τις θερμοκρασίες. Κατά τη ζύμωση της μάλαξης πρέπει να προσέξει το εργοτριβείο στις θερμοκρασίες. 27 βαθμούς Κελσίου είναι η ψυχρή άρεση, δεν πρέπει να ανεβαίνει σε καμία περίπτωση πάνω από 30 βαθμούς Κελσίου. Οι υψηλές θερμοκρασίες έχουν ως αποτέλεσμα την υποβάθμιση της ποιότητας και την εμφάνιση του ανεπιθύμητου χαρακτηριστικού ψημένο ή καμένο. Κατά το διαχωρισμό του ελαιολάδου έχουμε επίσης πρόβλημα εφόσον ανεβεί πολύ η θερμοκρασία, κανονικά μέχρι 30 βαθμούς Κελσίου και πολύ είναι. Αν δεν διαχωριστεί σωστά, οι εμφάσεις επίσης δημιουργείται πρόβλημα και επίσης αν ο διαχωριστήρας δεν καθαρίζεται όπως πρέπει, πάλι δημιουργείται πρόβλημα. Η παραμονή μέσα στο διαχωριστήρα λάδι πολλές ημέρες ή λάδι της προηγούμενης ημέρας που δεν είναι καλής ποιότητας, είναι οπληροχρονικής για να ξεκινήσει η υποβάθμιση της ποιότητας και του λαδιού που αλεύεται εκείνη τη στιγμή. Κατά την αποθήκευση του ελαιολάδου επίσης δημιουργούνται πολλά θέματα. 1 με 2 μήνες του πολύ πρέπει να μένει το ελαιόλαδο μέσα στο δοχείο, μετά πρέπει να φιλτράρεται, να καθαρίζεται και να τοποθετείται σε καθαρά δοχεία. Εφόσον δεν γίνει γρήγορα αυτό, έχουμε την ανάπτυξη της γεύσης, της μη επιθυμητής γεύσης μούργας στα αναμνητικά. Πρέπει να αποφεύγουμε την παρατεταμένη έκθεση με το οξυγόνο. Πρέπει να προσέχουμε τα δοχεία. Πρέπει να είναι σκούρου χρώματος. Γίνονται φωτοοξυδώσεις στο λάδι. Πρέπει να είναι σκούρου χρώματος τα δοχεία. Να είναι γεμάτα μέχρι πάνω. Και έχουμε βρεθεί ότι ακόμη και το σχήμα του δοχείου επιδρά
στην ποιότητα του αποθηκευμένου ελαιολάδου. Η άριστη θερμοκρασία αποθήκευσης είναι 15 βαθμοί Κελσίου. Όπως είπαμε και πριν, όλες οι ενέργειες οι οποίες κάνουμε επηρεάζουν θετικά ή αρνητικά την ποιότητα του ελαιολάδου. Να θυμόμαστε πάντα ότι από καρπό κακής ποιότητας δεν μπορούμε να πάρουμε καλής ποιότητας ελαιόλαδο. Αλλά από καρπό καλής ποιότητας ελαιόλαδο μπορούμε να πάρουμε και ελαιόλαδο καλής ποιότητας και κακής ποιότητας ανάλογα με τους χειρισμούς που έχουμε να κάνουμε. Να σας πω και δύο ιστορίες για να κλείσουμε. Η μία είναι που σας είπα ότι είμαι μισή από την Αργολίδα. Να σας πω ότι έχουμε ελιές σε μια περιοχή που λέγεται Αχλαβόκαβος, Αργολίδας, οικογενειακά, με ποικιλία μανάκι και γλυκομάνα. Το μανάκι δίνει μια φοβερή ποιότητα λάδι, πολύ καλό ελαιόλαδο, με πολύ ωραία αρώματα, αλλά η οξύτητά του δεν μπορεί να πάει κάτω από 0,7. Όσο και να το προσπαθούν, όσο καλοί καλλιεργητές και να είναι, δεν μπορούν να κατεβάσουν την οξύτητά του κάτω από 0,7. Καλές πρακτικές δάκο δεν έχει, η ποικιλία είναι αυτή. Ένα αυτό το παράδειγμα. Και το δεύτερο είναι το παράδειγμα της Κέρκυρας, το οποίο είναι εντυπωσιακό. Η Κέρκυρα ήταν ενετοκρατούμενη για πολλά χρόνια και το 14ο αιώνα οι Ελετοί έφεραν μια ποικιλία από την Ιταλία, η οποία ονομάστηκε όταν εγκαταστάθηκε στη Κέρκυρα Λιανολιά Κερκύρας και ήταν μια ποικιλία η οποία είχε φοβερά ορνηθικά χαρακτηριστικά. Την ποικιλία αυτή όμως οι Ελετοί δεν την έφεραν για να παράξουν λάδι πρόσημο, την έφεραν για να παράξουν λάδι για να ανάβουν τα καπηλάκια στους δρόμους τότε που δεν υπήρχε φωτισμός. Η Λιανολιά Κερκύρας είναι μια ελιά με φοβερά ορνηθικά χαρακτηριστικά, αλλά με οξύτητα που πολύ δύσκολα θα πέσει κάτω από ένα. Γιατί είναι μια ελιά 20 μέτρα, 25 μέτρα ύψος, δεν είναι υπερβολή, τόσο είναι. Από όταν σταμάτησε να γίνεται η αποαέρωση δαχτυλονία με τα αεροπλάνα, ο δάκος έχει εγκατασταθεί και κάνει τεράστια ζημιά στην περιοχή και επίσης η ελιά αυτή έχει σοβαρό πρόβλημα με το βιοσπόλιο. Με αποτέλεσμα το λάδι, το παραγόμενο λάδι της Λιανολιάς να είναι πορτοκαλί. Και έχουν λοιπόν στην Κέρκυρα 4,5 εκατομμύρια ελαιόδεντρα, ένα φοβερό τοπίο, ένα τεράστιο φυτικό πλούτο και παίρνουν ένα λάδι πολύ κακής ποιότητας. Και δεν ξέρουν τι να το κάνουν. Όλα αυτά σας τα λέω γιατί είμαστε ευλογημένοι εδώ στην Κρήτη με την ποικιλία που έχουμε, με τις συνθήκες που έχουμε και με λίγη προσπάθεια μπορούμε να παράξουμε άριστες ποιότητες ελαιόλαδο χωρίς πολύ μεγάλες δυσκολίες. Και λόγω ποικιλίας και λόγω συνθήκων. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Πάλι εγώ για να μιλήσουμε τη σημερινή ημέρα, να μιλήσουμε για τους επιμονητές οι οποίοι μπορεί να βρεθούν στο ελαιόλαδο. Όταν λέμε επιμονητές, εννοούμε οποιαδήποτε ουσία μπορεί να βρεθεί στο ελαιόλαδο χωρίς να έχει γίνει προσθήκη ηθοποιημένη. Οτιδήποτε μπορεί να βρεθεί στο λάδι το οποίο δεν είναι συστατικό του λαδιού θεωρείται επιμολυντής. Ο πιο γνωστός επιμολυντής σε όλους σας είναι φυσικά τα υπολείμματα των φυτοφαρμάκων και για τα οποία θα κάνουμε πιο πολύ συζήτηση. Όμως, τα τελευταία χρόνια έχουν αρχίσει να ψάχνονται τα τελευταία χρόνια
προσπάθεια να καταναλώνουμε, να τρώμε ένα ποιοτικότερο ελαιόλαδο, γίνονται περισσότερες αναλύσεις. Τα υπολείμματα αυτοφαρμάκων διερευνώνται στο ελαιόλαδο εδώ και πάρα πολλά χρόνια το γνωρίζετε όλοι. Αυτό που τελευταία έχει αρχίσει να ψάχνεται σημαντικά είναι πράγματα που δεν τα ψάχναμε στο παρελθόν. Πλαστικοποιητές. Υδρογονάδες και σογητελαίων. Τα μος και μό από μπορεί να τα έχετε ακούσει. Πολυκυκλικοί αρωματικοί υδρογονάδες. Έχουν αρχίσει και μας λένε τελευταία ότι ξέρετε κάτι. Δεν μπορείτε όταν μαζεύετε τις ελιές να κλαδεύετε κιόλας. Γιατί από τα καυσαέρια του αλυσοπρίωνου θα καταλήξουν κάποιες ουσίες στο ελαιόλαδο. Τις οποίες ουσίες αυτές τις ψάχνουν στο εξωτερικό ιδιαίτερα και μπορεί να σου γυρίσουν πίσω ένα εξαιρετικό λάδι το οποίο μπορεί να έχει υπολείμματα από τα καυσαέρια λέει, του μηχανοκιού όταν κλαδεύει τις ελιές. Δεν θα ψάξουμε το αν έχει λογική αυτό ή όχι. Θα κρατήσουμε το γεγονός ότι πρέπει να το προσέξουμε. Σας είπα και στην αρχή και είναι πάρα πολύ σημαντικό, θα το πω και άλλη φορά. Τα λάδια τα τελευταία χρόνια, επειδή είναι λίγα, δεν τα πολύ ψάχνουμε σε όλα αυτά που κουβεντιάζουμε. Δεν είναι απαραίτητο να είναι τόσο ποιοτικά, δεν είναι απαραίτητο να μην έχουν και τίποτα υπολείμματα. Ας έχουν και υπολείμματα, δεν το κοιτάμε, εμείς θα τα πάρουμε, θα τα ανακατέψουμε, θα βιώσουμε τα υπολείμματα, θα τα φέρουμε εκεί που πρέπει για να μπορέσουμε να τα πουλήσουμε. Η αγορά χρειάζεται λάδι και γι' αυτό ακόμα και μειωμένης ποιότητας ελαιόλαδα αγοράζονται. Το πρόβλημα είναι τι θα γίνει αύριο μεθαύριο που πάλι το ελαιόλαδο θα πέσει η τιμή του, θα υπάρχει μια επάρκεια παγκοσμίως και θα πρέπει εμείς να πουλήσουμε ποιοτικό ελαιόλαδο. Άμα έχουμε μάθει σε αυτές τις πρακτικές, θα συνεχίσουμε να έχουμε πρόβλημα. Αυτοί είναι οι εκπονητές στο ελαιόλαδο, θα τους πούμε έναν οπότε δεν χρειάζεται να μείνουμε εδώ πέρα. Ξεκινάμε με τα υπολείμματα φυτοφαρμάκων. Τα υπολείμματα λοιπόν στο ελαιόλαδο προκύπτουν από τις εφαρμογές που κάνει ο ίδιος ο παραγωγός της ελιές του. Δεν θα βρείτε υπολείμματα στο λάδι ως αποτέλεσμα της δαγκοκτονίας. Η δαγκοκτονία δεν εφαρμόζει το φυτοφάρμακο πάνω στις ελιές. Είτε το ρίχνουμε πάνω στο κορμό, που είναι λάθος για μένα, είτε το ρίχνουν εκεί που πρέπει να το ρίχνουν, που είναι στο εσωτερικό της κόμης, σε μία φούντα που έχει φύλλα και όχι ελιές. Ξέρετε γιατί δεν πρέπει να ρίχνουμε το φάρμακο πάνω στο κορμό. Ή ακόμα χειρότερα, γιατί δεν πρέπει να το ψακάζουμε εξωτερικά στην ελιά. Περνάει το τρακτέρ και τσιράει όλες απ' έξω. Στο εξωτερικό της κόμης. Τι περιέχει μέσα το δόλωμα. Το ψεκαστικό. Τι έχει μέσα. Έχει το φάρμακο και έχει το δόλωμα. Το δόλωμα, που συνήθως είναι μελάσα, είναι αυτό που ονομάζουμε υδρολιόμενη πρωτεΐνη. Είναι μια πρωτεΐνη που υδρολύεται. Και όταν υδρολύεται παράγει αμμονία. Και αυτή η αμμονία είναι που τραβάει το δάκρυ. Το ξέρετε ότι η αμμονία τραβάει το δάκρυ. Χρησιμοποιούμε και αμμονιακά άλατα μέσα στις παγίδες. Ωραία. Η πρωτεΐνη λέγεται υδρολιόμενη. Τι χρειάζεται η υδρολιόμενη πρωτεΐνη για να υδρολυθεί? Νερό. Άρα δεν είναι υγρασία. Γι' αυτό πρέπει να ψεκάζουμε το εσωτερικό της κόμης πάνω σε μια φούντα. Εκεί πέρα που έχει δροσιά και λόγω της διαπνοής του δέντρου υπάρχει επάρκεια υγρασίας για να υδρολύεται η πρωτεΐνη. Και με αυτόν τον τρόπο το δόλωμα κρατάει πολύ περισσότερο την προσελκυστική του ικανότητα. Άμα το ρίχνω εγώ πάνω στο κορμό, ή ακόμα χειρότερα αν ψεκάζω εξωτερικά το δέντρο, το δόλωμα στεγνώνεται. Μετά από 1-2 ώρες έχω φάρμακο που θα σκότωνε το δάκο, αλλά δεν έχω δόλωμα να το προσελκύσει εκείνο το σημείο. Αν λοιπόν ψεκάζω όπως πρέπει να ψεκάζω, αν διαβάσετε δηλαδή πώς πρέπει να γίνεται ο δολωματικός ψεκασμός, σε κάθε περίπτωση όμως δεν αναμένεται να έχει υπολείμματα αυτοφαρμάκων από την δαγκοκτονία. Παλιότερα, όταν βρίσκαμε κάτι που δεν έπρεπε να βρούμε στο λάδι, λέγαμε φταίει η δαγκοκτονία. Δεν φταίει η δαγκοκτονία. Εμείς παίρνουμε. Όμως, εκτός από τις επεμβάσεις που κάνει ο ίδιος ο παραγωγός, και αυτό το πρόβλημα το αντιμετωπίζουν πάρα πολλοί οι βιολόγοι, βιοκαλλιεργητές, επιμόλυνση από δίπλα. Το περίφημο pesticide drift, όπως λέγεται στα αγγλικά, η μεταφορά του ψεκαστικού νεύκους, ψεκάζω εγώ στο χωράφι μου και το φάρμακο πηγαίνει δίπλα στο γείτονα, ο οποίος μπορεί να είναι βιοκαλλιεργητής, ή εγώ καλλιεργώ κάτι άλλο και όχι ελιές.
με φάρμακα τα οποία είναι εγκεκριμένα στην καλλιέργειά μου, αλλά δεν είναι σε ελιές. Άμα έχω εγώ κυπευτικά, είναι άλλα τα φάρμακα στα κυπευτικά. Ψεκάζω εγώ τα κυπευτικά, πάει το φάρμακο δίπλα στον ελαιοκαλλιεργητή, βρίσκουν υπολείμματα από απαγορευμένες ουσίες, που ουσιαστικά δεν είναι απαγορευμένες, είναι μη επιτρεπόμενες στη δουλειά, και έχει πρόβλημα ο άνθρωπος επειδή το δικό μου το ψεκαστικό νέφος πήγε στο χωράφι. Στη Μεσαρά, που γίνεται εκτεταμένη χρήση των νεφελοψεκαστήρων, τουρμπίνες όπως μπορεί να τις ξέρετε, το πρόβλημα που έχουν οι βιοκαλλιεργητές είναι πάρα πολύ μεγάλο. Γιατί με αυτόν τον τρόπο υπάρχει επιμόνηση του ελαιόλαδου. Οι περισσότερες εφαρμογές στις ελιές γίνονται για το δάκο. Τα τελευταία χρόνια όμως μας προέκυψε ένα άλλο πρόβλημα, το οποίο αρχικά έχει ονομαστεί ηλιοσπόριο, που αποδείχθηκε από μελέτες που κάναμε τα ιδρύματα, τα ερευνητικά ιδρύματα και το δικό μας το πανεπιστήμιο, ότι δεν είναι ηλιοσπόριο, είναι κάποιοι άλλοι μύκητες, οι οποίοι είχαν προκαλέσει εκείνο το πρόβλημα εκείνη την αποφράδα χρονιά. Το πρόβλημα είναι ότι μπήκαν οι μυκητολογικές ασθένειες στο παιχνίδι. Και πλέον η παραγωγή εκτός από το δάκο, ίσως λίγο το ρηχίτη, λίγο το πυρηνοτρίτη, τώρα ασχολούνται και με τις μυκητολογικές ασθένειες. Επιπλέον φάρμακα, επιπλέον υπολείμματα. Αυτές είναι τα αποτελέσματα από τις αναλύσεις των υπολειμμάτων που γίνανε στα λάδια της Κρήτης για το 2022. Για τα φετινά λάδια δεν έχω δεδομένα, ακούγονται διάφορα, αλλά δεν έχω επίσημα κάποια στοιχεία για να τα κουβεντιάσω. Δεν βρέθηκε ποτέ το success. Το ξέρετε το success? Το ξέρετε το success. Το βάζει πάρα πολύ δαγκοκτονία. Πέρυσι, οι 5 από τους 6 ψεκασμούς που γίνανε, όπου γίνανε 6 ψεκασμοί, αν γίνανε λιγότεροι από 6 ψεκασμούς, όλοι οι ψεκασμοί γίνανε με το success. Ένα πολύ καλό φάρμακο για το δωματικό ψεκασμό, αλλά επειδή ο ψεκασμός που γίνεται είναι δωματικός, δεν υπάρχουν υπολείμματα στο ελαιόλαδο. Κανένα λάδι λοιπόν δεν είχε δραστική ουσία, και αυτό επιβεβαιώνει αυτό που σας είπα νωρίτερα, ότι από την αποκτονία δεν προκύπτει υπολείμματα στο ελαιόλαδο. Τα μισά δείγματα είχαν φωσμέτ. Το φωσμέτ μπορεί να μην σας λέει κάτι, άμα το πω ημιτάν, σας λέει κάτι? Ωραία. Όταν ήμασταν έξω στο διάλειμμα, κάποιος μου είπε ότι έχω πρόβλημα, μου λέει, με τους γεωπόνους. Αυτοί που πουλάνε τα φάρμακα δεν μας τα λένε καλά. Δεν μας τα λένε καλά, να μας δίνουν άλλα φάρμακα. Θα σας πω τι έγινε όταν έφυγε το Dimethoate. Το Dimethoate το ξέρετε όλοι. Dimethoate, τρογόρ, είχε πολλά νόματα. Ήταν ένα φάρμακο το οποίο χρησιμοποιούταν στην ελαιοκαλλιέργεια πάνω από 60 χρόνια. Εγώ θυμάμαι τον παππού μου να μου λέει Τιμοθέη, όχι Τιμοθέη, ψέματα, δεν μου λέγε έτσι, μου λέγε Λεπαϊσί και Ρογκόρ, για όσους ξέρετε. Λεπαϊσί το καλοκαίρι, Ρογκόρ το Σεπτέμβριο και μετά. Το Dimethoate ήταν και είναι, γιατί δεν έχει πάθει κάτι, απλά δεν χρησιμοποιείται. Μάλλον δεν επιτρέπεται να χρησιμοποιείται. Το αν χρησιμοποιείται ή όχι είναι άλλη συζήτηση, που αν δεν μπορούμε να την κάνουμε και αυτή. Το Dimethoate λοιπόν είναι ένα εξαιρετικό εντομοκτόνο για το δάκο. Εκτός του ότι είναι καλό για το δάκο, πολύ αποτελεσματικό, έχει ένα χαρακτηριστικό το οποίο βοηθάει και στο να μην υπάρχουν υπολείμματα στο ελαιόλαδο. Είναι ελαφρώς υδατοδιαλυτό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν οι ελιές μου έχουν μέσα Dimethoate, στο ελαιοργείο αυτή η δραστική ουσία θα φύγει με τα νερά και δεν θα μείνει στο λάδι, γιατί δεν διαλύεται στο λάδι. Μιλάω για φυσιολογικές εφαρμογές. Δεν μιλάω να πάω να ψεκάσει να μαζέψει την επόμενη μέρα, εκεί θα το βρει. Αλλά με την συνήθη χρήση του φαρμάκου, και αν το χρησιμοποιούσατε μέχρι και 28 μέρες πριν τη συγκομιδή, δεν θα βρίσκατε ποτέ υπολείμματα του Dimethoate μέσα στο καρπό, μέσα στο λάδι. Απαγορεύτηκε το Dimethoate. Και τι κάνανε μετά? Σου λέει το Dimethoate είναι οργανοφωσφορικό. Έχω άλλο οργανοφωσφορικό για το δάκο? Έχω το ημιτάν. Άρα βάζω το ημιτάν αντί για το Dimethoate. Ναι, αλλά αυτό που δεν είπανε ποτέ στον παραγωγό να ξέρει είναι ότι το ημιτάν, το φωσμέτ, είναι λιποδιαλυτό. Άρα, άμα εγώ το εφαρμόσω όπως εφάρμοζα το Dimethoate, θα το βρω στο λάδι. Με το που ξεκίνησε να χρησιμοποιείται λοιπόν το ημιτάν, τα μισά λάδια είχαν μέσα φωσμέτ. Και λέω ρε παιδιά, τόσο δύσκολο ήταν αυτό. Εγώ τι είμαι, πυρηνικός φυσικός, γιατί το ξέρω αυτό το πράγμα. Και δεν είναι η δουλειά μου η προστασία. Αυτό που είναι η δουλειά τους δεν ξέρουν που είναι αυτούς τους παραγωγούς. Παιδιά, μην το βάζετε κοντά στη συγκομιδή. Από Σεπτέμβριο και μετά τα λιποδιαλυτά φάρμακα δεν παίρνουν με κάλυψη της ελιές. Αυτό είναι γνώση βασική για την ελαιοκομεία. Σε κάθε περίπτωση,
τα μισά λάδια είχαν φωσμένο. Το πρόβλημα, ξέρετε ποιο είναι, ότι φέτος ούτε το φωσμένο, ούτε το τιμεθοέι επιτρέπονται στην ελαιοκαλλιέργεια, πάλι βρίσκουμε υπολείμματα. Όλοι ψάχνουν να δουν πού θα βρουν τη μεθοέη να αγοράσουν. Είναι ένα τρελαίνεσαι. Έτσι. Πάντως, αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε τη μεθοέη, να το βάλετε μέχρι ένα μήνα πριν τη συγκομιδή. Αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε ημιτάν, μην το βάλετε μετά το Σεπτέμβριο. Εγώ κανονικά πρέπει να σας πω να μην τα βάζετε. Έτσι. Αλλά σας λέω, αν τυχόν αποφασίσετε πώς πρέπει να το κάνετε για να μην έχετε υπολείμματα στο λάδι. Γιατί το να πάρεις ένα φάρμακο που δεν επιτρέπεται και να το εφαρμόσεις, δεν θα σε δει κανένας. Αλλά άμα βρεις το λάδι, θα έχεις πρόβλημα. Έτσι. Συνεχίζω. Στα 2 τρίτα των δεκμάτων υπήρχε Bulldog. Beta Citrus 3. Πήρε 3. Τώρα, το Bulldog είναι ένα φάρμακο το οποίο το βάζατε. Για ποιο λόγο βάζατε το Bulldog? Συνήθως στην άνοιξη, για το ριγχίτη, τότε έπαιρνε το Bulldog. Γιατί υπάρχει στο λάδι, μάλλον το βάζανε, κάνανε κάλυψη για το δάκο. Δεν δικαιολογείται αλλιώς. Δεν, ναι, οκ. Τι. Ήταν ευθυνό. Αυτό που πρέπει να ξέρετε για τις πυρεθρίνες είναι ότι εκτός από φτηνές είναι λιποδιαλυτές. Το οποίο τι σημαίνει ότι αν ψεκάσω τις ελιές μου από Σεπτέμβριο και μετά με πυρεθρίνη θα τη βρω στο ελαιόλαδο. Για να σας πω κάτι, αν είναι συγκεκριμένη η πυρεθρίνη δεν με πειράζει. Αν είμαι βιοκαλλιεργητής θα έχω πρόβλημα. Αν το λάδι μου πάει να ακολουθεί σε μια αγορά που δεν θέλουν καθόλου υπολείμματα, θα έχω πρόβλημα. Στο 8% των διλημάτων βρέθηκε το κλωροπυρηφός. Το ξέρετε αυτό το φάρμακο? Το σκέτο κλωροπυρηφός, όχι το κλωροπυρηφός μεθύλ. Το κλωροπυρηφός μεθύλ είναι το ρεντάν, το οποίο είχε έγκριση στην ελιά. Νομίζω για τη βαμβακάδα. Για ποιο λόγο ψεκάζει για τη βαμβακάδα, αυτό με ξεπερνάει, αλλά εν πάση περιπτώσει. Το ρεντάν το βάζανε ήταν κλασικό φάρμακο για την ενδεμίδα στο απέκιο. Το κλωροπυρηφός στο σκέτο είναι ένα άλλο φάρμακο, πιο τοξικό από το ρεντάν, το οποίο ουδέποτε είχε έγκριση στις ελιές. Ουδέποτε είχε έγκριση στις ελιές. Πώς βρέθηκε στο λάδι? Κάποιοι φωστήρες γεωγόνοι μπορεί να το πρότειναν σε κάποιους πανέξυπνους παραγωγούς. 8% είναι πολύ μεγάλο ποσοστό. Δεν είναι μικρό. Πώς? Μπορεί να έρθει από πολλές καλλιέργειες, αλλά το κλωροπυρηφός, πρόσεξε να δεις, κατά κανόνα αυτό το φάρμακο είναι για έντομα του εδάφους. Οι εφαρμογές του δεν γίνονται με κάλυψη. Έτσι. Είναι δύσκολο να έχεις μεταφορά ψεκαστικού νεύτους. Και αν την έχεις, σε πόσα δείγματα? Όχι 8%. Αυτό σημαίνει ότι κάποιοι το βάλανε και κάνανε κάλυψη ελιές. Το οποίο, τι να σου πω, πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω. Αυτό που καταλαβαίνω είναι μία ανάγκη να προστατεύσει την καλλιέργειά σου. Καταλαβαίνω ότι θα βγάλεις πολύ λάδι. Αλλά ας μην κάνουμε υπερβολές. Γιατί αυτό θα μας γυρίσει μπούμερα. Το ξέρετε ότι υπάρχουν αγορές στο εξωτερικό που σου λένε εγώ δεν θέλω πυρεθρίνες στο λάδι. Πολλές αγορές στο εξωτερικό δεν κοιτάνε τα υπολείμματα. Δεν σου λέει να είναι εγκεκριμένα και να είναι κάτω από τα όρια. Εμένα δεν με νοιάζουν τα όρια. Εγώ θέλω να μην έχει καθόλου πυρεθρίνες και καθόλου οργανοφωσφορικά. Τι θα κάνεις αυτές τις αγορές? Απλά δεν θα πάει το λάδι. Πώς μπορούμε να μειώσουμε τα υπολείμματα στο ελαιόλαδο? Αφού το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ο δάκος, θα πρέπει να δούμε πώς μπορούμε να μειώσουμε τις προσβολές από το δάκο χρησιμοποιώντας εναλλακτικά μέσα, όπως είναι η καολίνη, όπως είναι οι παγίδες. Δουλεύουν. Δεν θα σου δώσουν το αποτέλεσμα της κάλυψης. Σίγουρα δεν θα σου δώσουν το αποτέλεσμα της κάλυψης, αλλά είναι κάτι το οποίο τουλάχιστον οι βιοκαλλιεργητές το έχουν στο μυαλό τους, γιατί δεν έχουν και πολλές επιλογές από άποψη χημικής καταπολέμησης. Δεν ξέρω ποιοι από εσάς έχετε δουλέψει στο καολινίτη, έτσι, το surround.
Βασικά το 40 έχει ένα πρόβλημα ότι πρέπει να γίνουν πάρα πολλές καλύψεις και μια τεχνολογία άκυρα, να το πούμε, θα αρχίσει να το ξεπλύνει, θα πρέπει να επαναλάβει την κάλυψη. Δεν έχει τόσο αποτέλεσμα. Αυτό που είναι πολύ αποτελεσματικό για μας είναι οι παγίδες, αλλά όχι του εμπορίου. Φτιάχνουμε κάποιες δουλειές με μπουκάλια, όπως είναι το μπουκαλάκι αυτό, το μεγάλο. Γιατί αυτές είναι πιο αποτελεσματικές από το εμπορίου? Καταρχήν, επειδή τις χρησιμοποιώ χρόνια στα βιολογικά, βλέπεις το αποτέλεσμά τους. Είναι κάτι οπτικό. Η παγίδα, ας πούμε, του εμπορίου, η οποία λέει έχουμε ένα ελκυστικό το οποίο ποτίζει το χαρτί συνήθως που υπάρχει και έχω και ένα δηλητήριο εμποτισμένο το χαρτί και σκοτώνει. Εγώ εκεί δεν μπορώ να δω οπτικά αποτελέσματα. Τα μπουκάλια μου όμως δουλεύουν. Τα μπουκάλια σου δείχνουν με το δάκο που μπαίνει μέσα. Και δεν ψήνει ποτέ. Και δεν ρίχνω και κάτι στην καλλιέργεια. Δηλαδή τα μπουκάλια μου τα μαζεύω, τα καταστρέφω. Μπορώ να βάλω δηλητήριο που δεν βάζουμε, αλλά μπορούμε να μην βάλουμε τίποτα. Να βάλουμε δεν χρειάζεται να βάλουμε. Το θέμα είναι το αποτέλεσμα το βλέπεις στην παραγωγή και στις προσβολές. Σε πράξη, διότι τα έχω χρησιμοποιήσει όλα, σε πράξη το μπουκάλι για μένα είναι κάτι το οποίο δουλεύει πάρα πολύ. Ωραία. Εγώ δεν διαφωνώ. Αν έχετε έναν τρόπο ο οποίος ξέρετε ότι δουλεύει, γιατί το έχετε δει και το έχετε αξιολογήσει, καλό είναι να το κάνετε. Εντάξει, δεν το συζητάω αυτό. Να, το βλέπεις αυτό. Ναι. Τι είναι αυτό. Βάζεις λίγο νερό και λίγο λίπασμα και πάνε όλα και γεμίζουν μέσα τα... Χρησιμοποιούμε δεκιατρονία, αλλά δεν έχει το υπάρχει άλλα μείγματα. Ακούστε λίγο, αφού βάζετε ελκυστικά και χρησιμοποιείτε αυτές τις παγίδες, πρέπει να ξέρετε το εξής. Η αμμονία προσελκύει το δάκο το καλοκαίρι. Για να προσελκύσει η αμμονία οποιαδήποτε μορφή αμμονίας, είτε είναι ηθική αμμονία, είτε είναι νητρική αμμονία, οτιδήποτε αμμονία και να βάλετε μέσα στο νερό, δουλεύει τους καλοκαιρινούς μήνες και μόνο όταν έχει υψηλή θερμοκρασία. Όταν το Σεπτέμβριο και μετά αρχίζουν να μειώνονται οι θερμοκρασίες, η αμμονία δεν τραβάει τόσο το δάκο, γιατί δεν έχει υψηλή θνητικότητα. Εκεί δουλεύει καλά η μελάσα. Η μελάσα τραβάει το δάκο μέχρι και τον Οκτώβριο και τον Νοέμβριο. Υπάρχει ένα μείγμα το οποίο είναι 2% βόρακας, 3% αμμονία και 4% μελάσα, το οποίο δουλεύει σε πολύ μεγάλο χρόνο. Οκ, δεκτό. Απλά το λέω γιατί κάποιοι που βάζουν μόνο αμμονία δεν θα δουλέψει καθόλου από το Σεπτέμβριο και μετά. Λοιπόν, καλλιεργητικά μέτρα. Αναφέρθηκε νωρίτερα ότι το κλάδεμα μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ στο να έχω συνθήκες που δεν είναι ευνοϊκές για την ανάπτυξη των διαφόρων φυτοπαράσιτων. Είτε είναι έντομα, είτε είναι μύχητες. Καλός αερισμός και φωτισμός. Να μπαίνει φως μέσα στην ελιά μειώνει τις προσβολές γιατί δεν είναι ευνοϊκό το περιβάλλον για την ανάπτυξη των εντόμων αλλά και κάποιων υγιειτών. Πολύ σημαντικό για μένα. Αναγνώριση του τι πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Έχω μιλήσει με τον παραγωγούς σχεδόν σε όλη την Κρήτη. Αυτά τα οποία πραγματικά χρειάζεται να αντιμετωπίσουμε για τις ελιές είναι ο δάκος. Τελεία. Δεν χρειάζεται να αντιμετωπίσουμε τίποτα άλλο, εκτός από συγκεκριμένες περιοχές που μπορεί να έχουν κάποια προβλήματα. Τα περισσότερα άλλα φυτοπαράσιτα του δάκου δεν χρειάζονται αντιμετώπιση. Είπα πριν για την βαμβακάτα. Δεν χρειάζεται αντιμετώπιση βαμβακάτα. Δεν κάνει ζημιά στην ελιά. Είπαμε, κάναμε μια συζήτηση στο διάλειμμα για την καλόκορη. Δεν χρειάζεται να ψεκάσει για την καλόκορη. Έχει πρόβλημα, αποδεδειγμένα όμως, όχι να νομίζεις ότι έχει πρόβλημα. Αν έχει πρόβλημα, τότε μην χαλάς τα χόρτα. Η καλόκορη είναι ένας ευκαιριακός εχθρός της ελιάς. Δεν είναι εδώ που πηγαίνει στις ελιές. Δεν είναι δάκος που τρώει μονέλα. Βρίσκεται, καταρχήν είναι εχθρός στα σπεριτοειδία, αν το ξέρετε. Ωραία, βρίσκεται στα χόρτα, ανεβαίνει στην ελιά όταν την αναγκάσουμε εμείς να ανέβει στην ελιά. Άμα καταστρέψουμε κάτω τα χόρτα, ανεβαίνει απάνω. Πότε κάνει ζημιά στις ελιές. Για να πιάσουμε και μια άλλη παράδειγμα. Η καλόκορη πηγαίνει και προσβάλλει την ελιά όταν ανθίσει. Τώρα που έχει το μπουμπούκι μέχρι το κρόκιασμα και πριν ανοίξει ο ανθός. Άμα ανοίξει ο ανθός, δεν τον προσβάλλει. Πώς αν μη κάνει η ελιά. Ξέρετε ποιο ποσοστό των ανθέων της ελιάς, αν καρποδέσει, θα έχει πολύ καλή παραγωγή. 1 με 3%. Με νοιάζει δηλαδή άμα μου φάει και μερικά η καλόκορη. Τελικά μάλλον όχι. Άρα χρειάζεται να την αντιμετωπίσω. Τελικά μάλλον όχι.
Είναι σημαντικό λοιπόν να ξέρουμε ποιο είναι το αίτιο αυτού που βλέπουμε στις ελιές, για να γνωρίζουμε και τα παράσιτα τα οποία δεν χρειάζονται καταπολέμηση. Τα τελευταία χρόνια βλέπετε πολλά μικρά κλαδάκια, μικρά βλασταράκια ξεραμένα στην ελιά, γύρω-γύρω. Ή μπορεί να βλέπετε και λίγο μεγαλύτερα κλαδιά να είναι ξεραμένα. Γιατί ξέρουμε τα κλαδιά? Υπάρχουν 3 έντομα τα οποία σου κάνουν αυτές τις ξηράμισες. Ωραία. Είναι οι σκολίτες, είναι η κικιδόμυγα και είναι και τα τζιτζίκια. Οι τζιτζίκες κάνουν πολύ χαρακτηριστικό σύμπτωμα πάνω στο ξεραμένο κλαδί. Είναι σαν να το έχει περάσει πριόνι. Γιατί βάζει το λογοθέτη του για να αφήσει τα αυγά ο τζίτζικας και κάνει ζημιά στο γλαστό. Προσέξτε με λίγο. Αφήστε τον τζίτζικα. Οι σκολίτες και οι κικιδόμυγα που είναι ξυλοφάγα έντομα. Γιατί κάνουν περισσότερες ζημιές τα τελευταία χρόνια? Δεν τα βλέπαμε αυτά πριν από 5-6 χρόνια, 10. Τελευταία έχουμε αρχίσει να τα βλέπουμε. Όλα τα ξυλοφάγα έντομα και όχι μόνο στις ελιές, αλλά σε όλες τις καλλιέργειες, θέλουν το ξύλο με το οποίο τρέφονται να μην έχει πολύ νερό. Θέλουν να είναι στεγνό. Όσο λοιπόν ο καιρός έχει λιγότερες βροχές και αυξάνεται η θερμοκρασία και είναι πιο στεγνό το ξύλο της ελιάς, είναι πιο καλή τροφή για τα ξυλοφάγα έντομα. Γι' αυτό έχουμε αρχίσει να βλέπουμε όλα αυτά. Χρειάζεται να κάνουμε κάτι? Όχι. Ακόμα και το να μπείτε να τα κλαδέψετε όλα αυτά και να τα ρίξετε κάτω, δεν θα αλλάξει την κατάσταση. Δεν μπορώ να το βλέπω. Ναι, δεν μπορώ να το βλέπω. Εντάξει. Το ίδιο και με τη βαμβακάδα. Επειδή μπορεί να κολλήσει πάνω στα μαλλιά σου που βλέπεις, έχει και πλούσια ακόμη. Επειδή είναι κολλώδης η βαμβακάδα παράγει μερίδωμα, κολλάει στα μαλλιά, οπότε εντάξει. Ειδικά άμα έχεις να πας πουθενά μετά. Λοιπόν, πραγματικά η ελιά έχει το δάκτυλο. Ούτε ο πυρηνοτρίτης. Υπάρχουν καθηγητές πανεπιστημίου με πολλά χρόνια εμπειρίας που λένε ότι ο πυρηνοτρίτης δεν σου κάνει τελικά ζημιά. Μπορεί να βλέπεις ότι σου κάνει ζημιά στα λουλούδια. Ας γυρίσω στα άμυνα. Είπαμε πριν ότι ένα μικρό ποσοστό άμα δέσει, δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Ας μου φάει ο πυρηνοτρίτης λουλούδια, δεν πειράζει. Οι βιοκαλλιεργητές στις δύο και πάλι μπορεί να έχουν θέμα, αλλά ένας παραγωγός, ξέρετε τι είπε κάποτε. Ήταν λέει μια χρονιά που μέσα στον Αύγουστο είχα δει στρώμα ελιές κάτω από το δέντρο. Και τις πήγα, μου λένε πυρηνοτρίτη. Εκείνη τη χρονιά έβγαλα λίγο πιο πολύ λάδι. Γιατί μείνανε λιγότερες ελιές πάνω στο δέντρο, γίνανε μεγαλύτερες, είχαν πιο πολύ λάδι και έβγαλε πολύ λάδι. Είναι σπάνιες οι περιπτώσεις που ο πυρηνοτρίτης μπορεί να σου κάνει τόσο μεγάλη οικονομική ζημιά. Όταν έχετε υπερπαραγωγή, θα πάρετε λιγότερο λάδι, γιατί θα έχει πολύ κουκούτσι. Λογικό δεν είναι? Μικρότερη καρπή, το κουκούτσι όσο είναι να γίνει, η ελιά θα το κάνει. Ψύχα είναι που θα χάσεις. Ο πυρηνοτρίτης σε χρονιές που έχουμε υψηλή παραγωγή κάνει μια φυσική αρέωση. Λοιπόν, τώρα για τα φυτοφάρμακα, όπως σας είπα πριν, πρέπει να χρησιμοποιούμε μόνο εγκεκριμένα και πρέπει να ακολουθούμε τις οδηγίες της ετικέτας. Αλλά ακόμα και οι οδηγίες της ετικέτας μπορούν να μας οδηγήσουν σε σφάλματα και εξηγούμε. Κάποιες πυρεθρίνες λένε πάνω στην ετικέτα, ή τουλάχιστον λέγανε όσο θυμάμαι, δεν ξέρω αν ισχύει σήμερα αυτό που θα σας πω, ότι 14 μέρες πριν τη συγκομιδή πρέπει να σταματήσει τις εφαρμογές. Άμα ψεκάσει την πυρεθρίνη 14 μέρες πριν τη συγκομιδή, σίγουρα θα βρει το ελαιόλαδο υπολείμματα. Δεν θα είναι πάνω από το επιτρεπτό όριο, αλλά θα υπάρχει. Εκεί λοιπόν παίζει σημασία το τι λάδι θέλεις εσύ να έχεις. Θέλει να έχεις ένα ελαιόλαδο το οποίο να είναι νόμιμο με υπολείμματα κάτω από τα όρια, ή κάποιες ουσίες θες να τις αποφύγεις γιατί θες να κυνηγήσεις μια αγορά που δεν θέλει καθόλου πυρεθρίνες. Αν λοιπόν εσύ ψάχνεις ένα λάδι χωρίς πυρεθρίνες, δεν βάζεις πυρεθρίνες μετά το καλοκαίρι. Σε κάλυψη. Έτσι. Μιλάω για την κάλυψη. Θέλετε να με ρωτήσετε κάτι σχετικό με αυτά που λέγαμε πριν? Μόνο μια διαπίστωση. Όλα αυτά που είπατε είναι ένας λόγος που πολλοί από εμάς δεν μπορούν να μπουν σε ένα κοινό σωρό άμεσα από τη στιγμή που δεν είσαι απόλυτα σίγουρος το τι κάνει ο αντιπρόεδρος. Συμφωνώ. Άρα είναι ένα μήνυμα και αυτό. Να σας πω μία παράμετρο που έχει να κάνει με αυτό το πράγμα, την οποία την έχω ακούσει σε κάποιες συζητήσεις και δεν ξέρω κατά πόσο
μπορεί να το έχετε υπόψη σας. Υπάρχουν τρόποι μέσα στο ελαιογείο, τεχνολογικά, να πάρεις πιο πολύ λάδι από τις ελιές χωρίς να χαλάσει την ποιότητα. Υπάρχουν εξελιγμένα μηχανήματα τα οποία μπορούν να σου δώσουν περισσότερο λάδι από τον ίδιο ελαιόκαρπο χωρίς να επηρεάσουν την ποιότητα. Δεν μιλάω για αύξηση της θερμοκρασίας. Μιλάω για άλλες διαδικασίες. Ο ελαιουργός δεν μπαίνει στη διαδικασία να εξυγχρονίσει το ελαιογείο του. Για ποιο λόγο? Γιατί άμα εσύ φέρνεις τις ελιές και αυτός με δικά του λεφτά έχει πιο σύγχρονα μηχανήματα και βγάζει πιο πολύ λάδι, ποιος το παίρνει το πιο πολύ λάδι? Εσύ. Όχι αυτός. Λοιπόν, η τεχνολογία που θα μπορούσε να βελτιώσει την απόδοση και να διατηρήσει μια καλή ποιότητα, θα πρέπει να, επειδή την πληρώνει ο ελαιουργός, τα ωφέλη να τα παίρνει ο ελαιουργός. Μπορεί να πρέπει λοιπόν να πάμε σε μια λογική ότι ο ελαιουργός δεν αγοράζει το λάδι από σένα, αλλά τον ελαιόκαρπο. Θέλεις να παίρνεις λάδι δικό σου για το σπίτι? Οκ. Πόσο λάδι βγάζεις, αδερφέ? 1 τόνο. Πόσο λάδι θες για το σπίτι? 300 κιλά. Ωραία. Τα 300 κιλά θα στα πάρω εγώ σε ελαιόκαρπο, θα σου δώσω το λάδι που θα πάρεις στο σπίτι, αλλά το υπόλοιπο δεν θα σε νοιάξει εσένα, θα το πάρω. Δεν θα πάρεις ελαιόλαδο, δεν θα δεις τίποτα από το ελαιόλαδο, θα με πουλήσεις τον ελαιόκαρπο. Είναι κάτι που θα γίνει κάποια στιγμή. Αρκεί, εγώ τουλάχιστον έτσι όπως το βλέπω, επειδή ο κόσμος θέλει να παίρνει σπίτι το δικό του λάδι, θα πρέπει αυτά τα ελαιογεία να έχουν τη δυνατότητα να σου δώσουν το δικό σου λάδι από τη μια μεριά και από την άλλη να πάρει αυτός ελαιόκαρπο, τον οποίο θα στον πληρώσει ανάλογα με τα χαρακτηριστικά του και την ποιότητά του, όπως φαίνεται, για να μπορέσει αυτός μετά να κάνει τη δική του δουλειά. Έτσι. Υπάρχουν περιοχές που κάνουν κοινό σωρό. Το ξέρετε. Στην Κριτσά υπάρχει ένα ελαιογείο, το οποίο είναι του συνεταιρισμού και κάνει κοινή άλεση. Οι άνθρωποι το ξέρουν όμως. Δεν είναι ότι σήμερα δεν κάνουμε και αύριο κάνουμε. Χρειάζεται να προσαρμοστούμε όλοι σε αυτό, γιατί ξέρουμε ότι το δικό μου το λάδι χρειάζεται το συνολικό, τη συνολική παραγωγή. Εκεί λοιπόν, επειδή κάποια στιγμή είχα συνεργαστεί μαζί τους και έβλεπα αναλύσεις, δεν είδα καμία ανάλυση με πάνω από 0,35 οξύτητα. Καμία. Δεν είναι τυχαίο. Ο ελαιόκαρπος όποτε πήγαινε στο ελαιογείο, κατευθείαν τον βάζανε για να το αλέσουν. Λοιπόν, πάμε να δούμε κάποια καινούργια πράγματα. Υδρογονάνθρακες λέει ορυκτελέο. Τώρα, τι δουλειά έχουν τα ορυκτέλεα με το λάδι? Τελικά φαίνεται ότι έχουν. Γιατί αυτές οι ουσίες μπορεί να βρεθούν στο ελαιόλαδο ως αποτέλεσμα ατελής καύσης υγρών καυσίμων. Πού έχουμε κάψει υγρών καυσίμων στις ελιές? Τα μηχανάκια, το ξυλοκοπτικό, αυτά που λέγαμε πριν. Τα καυσαέρια λοιπόν, τα οποία δεν είναι πάντα αποτέλεσμα της τέλειας καύσης, αλλά η ατελής καύση μπορεί να έχει κάποιες τέτοιες ουσίες μέσα, μπορεί να επιμολύνουν το ελαιόλαδο. Επίσης, λιπαντικά κινητήρων, έχεις εσύ τα τσουφάλια στην καρότσα, πετάς απάνω το, πώς το λένε, το ξυλοκοπτικό ή το μηχανάκι που δίνει κίνηση στα ελαιοραδιστικά, δεν κάθεται καλά, κάθεται στραβά, γίνονται τα λάδια πάνω στις ελιές και έχουμε μετά αυτές τις ουσίες στα ελαιόλαδα. Είναι λίγο τραβηγμένα αυτά που σας λέω. Εγώ θέλω να κρατήσετε ότι αυτές τις ουσίες πλέον τις ψάχνουμε στο ελαιόλαδο. Και αυτό που έχω δει από την βιβλιογραφία είναι ότι είναι πολλά ελαιόλαδα που περιέχουν αυτές τις ουσίες. Θα μου πείτε, είναι σε τόσο μεγάλη συγκέντρωση που να συνιστούν πρόβλημα και απειλή για την υγεία? Δεν το εξετάζουμε αυτό, γιατί οι αγορές δεν θέλουν ασφαλή προϊόντα επειδή νοιάζονται για τον καταναλωτή. Θέλουν ασφαλή προϊόντα τα οποία μπορούν να βοηθήσουν στο marketing που κάνει η εταιρεία. Τα όρια αυτών των ουσιών στα τρόφιμα είναι πάρα πολύ χαμηλά και πάρα πολύ αυστηρά. Ένα τρόφιμο λοιπόν που μπορεί να έχει κολλήματα από αυτές τις ουσίες δεν είναι επικίνδυνο. Είδε μια μούρη. Έχω δει αρκετούς παλιούς μου φοιτητές εδώ πέρα σήμερα. Ο Γκές τα άρχισε τώρα. Έλεγα λοιπόν ότι αυτές οι ουσίες εμφανίζονται στο ελαιόλαδο. Δεν είναι επικίνδυνο το ελαιόλαδο αυτό για να το φας, γιατί βρίσκονται σε χαμηλή συγκέντρωση. Το κακό είναι ότι τα αυστηρά όρια τα οποία έχουν τεθεί για αυτές τις ουσίες
μπορεί να σου δημιουργήσουν πρόβλημα στην εμπορία του ελαιόλαδου. Και εμείς πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Λοιπόν, τι μπορούμε να κάνουμε. Υπάρχουν λιπαντικά τα οποία είναι φυτικής προέλευσης. Μπορώ εγώ να βάζω φυτικά λιπαντικά για να λιπαίνω την αλυσίδα από το ξυλοκοπτικό ή ενδεχομένως να υπάρχουν και τέτοια λιπαντικά και για το κινητήρα. Δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος, αλλά καλό είναι να δώσουμε λίγη προσοχή σε αυτά. Ακόμα και μία σταγόνα λαδιού του κινητήρα να πέσει παιδιά σε ένα τσουβάλι και όλο αυτό μετά να πάει να αλεστεί, αυτές οι ποσότητες είναι πολύ μεγάλες για να ανοιχνευτούν στο ελαιόλαδο. Επαναλαμβάνω, δεν έχει να κάνει με το πόσο επικίνδυνο είναι το λάδι για την υγεία μας. Έχει να κάνει με το γεγονός ότι οι αγορές τα ψάχνουν και το πρόβλημα θα το βρούμε μπροστά μας. Τώρα, κάποιοι που λένε εντάξει, μην χρησιμοποιούμε κινητήρες κατά την ελαιοσυλλογή, τι να κάνουμε δηλαδή. Ωραία, πες το ξυλοκοπτικό δεν κλαδεύεις. Οκ, τι θα κάνεις, θα βαφτίζεις με τη δέπλα ή θα τα κουβαλάς στην πλάτη σου ή με το γαϊδουράκι αντί να βάλεις το αγροτικό μέσα στις ελιές. Δεν πας τέτοιος. Πλαστικοποιητές. Το ξέρετε ότι τρώμε πάρα πολλά πλαστικά. Προσωπικά δεν μου αρέσουν, αλλά δεν έχουν και καμία γεύση. Τα τρώμε χωρίς να το καταλάβουμε. Και τα πίνουμε κιόλας, γιατί στο νερό το εμφιαλωμένο τελευταία έχουν βγει αρκετά δημοσιεύματα ότι υπάρχουν πάρα πολλά πλαστικά μέσα. Άλλο πράγμα είναι οι πλαστικοποιητές, άλλο πράγμα είναι τα μικροπλαστικά τα οποία έχετε ακούσει τελευταία. Τα μικροπλαστικά είναι κομματάκια πλαστικού. Πολύ πολύ μικρά κομμάτια πλαστικού. Οι πλαστικοποιητές είναι ουσίες που χρησιμοποιούνται όταν φτιάχνεται το πλαστικό για να του δώσουν το σχήμα ή την ανθεκτικότητά του. Οι πλαστικοποιητές σαν ουσίες είναι υποδιαλυτές, που σημαίνει ότι το ελαιόλαδο εύκολα παίρνει τους πλαστικοποιητές από τη συσκευασία όταν αυτή είναι πλαστική. Ένας από τους λόγους που εγκαταλείψαμε εκείνα τα ωραία μοβ βαρέλια που είχαν πάνω το πυρούνι και το κουτάλι και λέγανε κατάλληλα για τρόφιμα και μετά αποδείχθηκε ότι κάποιες ουσίες που ονομάζονται διφενόλες, πολύ τοξικές για τον άνθρωπο, καταλήγανε στο ελαιόλαδο από το πλαστικό. Δεν υπάρχει ασφαλές πλαστικό για τον άνθρωπο. Δεν υπάρχει πλαστικό το οποίο να μην αφήνει πλαστικοποιητές στο τρόφιμο που περιέχει. Το λάδι, εδώ και πάλι, επειδή τραβάει πιο πολύ τα πλαστικά, είναι καλό να μην έρχεται σε επαφή με πλαστικές επιφάνειες. Πότε έρχεται το ελαιόλαδο σε επαφή με τις πλαστικές επιφάνειες? Θα σας πω ότι από τις αναλύσεις πολυμάτων για πλαστικοποιητές που έχω δει σε ελαιόλαδα της Κρήτης, όλα είχαν μια συγκεκριμένη ουσία που φαίνεται εκεί δεξιά, η οποία έχει ένα περίεργο όνομα που δεν θέλω να το διαβάσω. Αυτή η ουσία βρέθηκε σε όλα τα ελαιόλαδα σε αντίστοιχη περιεκτικότητα. Το αντίστοιχη περιεκτικότητα είναι σαν να σου λέει ότι έχουν την ίδια πηγή προέλευσης. Και μία κοινή συνισταμένη σε όλα τα ελαιόλαδα είναι τα πλαστικά μέρη που υπάρχουν μέσα στο ελαιουργείο. Οι πλαστικοί σωλήνες λοιπόν του ελαιουργείου ήταν υπεύθυνοι για τα υπολείμματα αυτής της ουσίας σχεδόν σε όλα τα δείγματα ελαιόλαδα. Μία σημαντική λεπτομέρεια. Υπήρχε αλλά κάτω το όριο της νομοθεσίας. Το όριο της νομοθεσίας είναι 1,5 και η ουσία αυτή βρέθηκε κοντά στο 0,2, δηλαδή πολύ χαμηλά σε σχέση με το όριο της νομοθεσίας. Παρ' όλα αυτά υπήρχε σε όλα τα λάδια. Υπάρχει μια τάση να αντικατασταθούν τα πλαστικά μέρη στο ελαιουργείο με τμήματα πάλι πλαστικά, τα οποία όμως έχουν ουσίες που δεν καταλήγουν τελικά στο ελαιόλαδο. Από πού άλλο μπορεί να καταλήξουμε πλαστικοποιητές στο λάδι? Από την επαφή με οποιοδήποτε πλαστικό. Λένε κάποιες μελέτες ότι ακόμα και από τα ραψιστικά, όχι τα παλμικά, τα ραψιστικά που έχουν την ισινέζα, μπορεί να υπάρχουν, επειδή αυτά χτυπάνε τον ηλιόκαρπο, μπορεί να καταλήξουν κάποια μικροπλαστικά, κάποιοι πλαστικοποιητές στο ελαιόλαδο. Εγώ δεν είμαι σίγουρος ότι αυτό είναι κίνδυνος. Όπως επίσης κάποιοι που λένε ότι μπορεί από τα δίχτυα που είναι πλαστικά να έχουμε πλαστικοποιητές στο ελαιόλαδο. Προσέξτε όμως,
Άμα εγώ έχω τις ελιές και τις πατάω, εκεί μπορεί να έχω πρόβλημα. Άμα ο καρπός είναι άφικτος, θεωρώ ότι είναι δύσκολο να παίρνει κάτι από το δίχτυ. Αλλά όταν τους έχουμε κάτω, όταν ραβίζουμε και τις πατάμε, λιώνει ο καρπός, βγαίνει το λάδι, μένει απάνω, κολλάει και μετά το μαζεύω και το πάω για άλεση, υπάρχει πάντα ο κίνδυνος να μεταφέρονται πλαστικοποιητές από εκεί. Και βέβαια σε πλαστικά τα οποία χρησιμοποιούμε για τη μεταφορά ή την αποθήκευση ή την εμφιάλωση του ελαιόλαδου. Είναι πολύ συνηθισμένο να βλέπω αυτές τις μπλε, τα μπλε βαρέλια, τα άσπρα βαρέλια ή τα μπλε βαρέλια στα οποία βάζουν το λάδι και το παίρνουν από το ελαιοργείο και το πάνε σπίτι. Το να το μεταφέρεις δεν είναι καλό. Η μικρή έκθεση δεν θα σου δώσει πλαστικοποιητές ιδιαίτερα στο ελαιόλαδο. Η αποθήκευση είναι αυτή που κάνει τη μεγάλη ζημιά. Αποφεύγουμε τις πλαστικές επιφάνειες, παιδιά, όπου μπορούμε. Και αυτό κάντε το, πώς να το πω, κάντε το σημαία γενικά στη ζωή σας. Μην χρησιμοποιείτε πλαστικά. Τα τρώμε και κάποια στιγμή θα αποδειχθεί ότι ξέρεις κάτι. Τελικά τα πλαστικά δεν είναι τόσο ασφαλή όσο νομίζαμε. Μετά από 30 χρόνια που όλοι από καρκίνο ή από κάποια άλλη μετάλλαξη θα έχουμε αποκτήσει ένα αυτί εδώ πίσω ή θα έχει φυτρώσει εδώ πέρα ένα χέρι, θα λέμε, ξέρετε, τελικά τα πλαστικά είναι επικίνδυνα για τον άνθρωπο. Και το νερό μπορεί να σταματά πλαστικοποιητές από το μπουκάλι. Όχι τόσο. Πλαστικοποιητές όχι, μικροπλαστικά τρως. Τα μικροπλαστικά, λέω και πάλι, είναι μικρά κομμάτια πλαστικού τα οποία φεύγουν όπως το. Με το φιλτράρισμα Μιλάμε για ουσίες που είναι πάρα πολύ μικρές. Τα μικροπλαστικά σπάνε σε ακόμα μικρότερα σωματίδια. Θα τα ακούσετε να τα λένε και νανοπλαστικά. Νανοπλαστικά σημαίνει ότι είναι ακόμα πιο μικρά σε μέγεθος. Είναι τόσο μικρά που περνάνε στην κυκλοφορία του αίματος του ανθρώπου. Οπότε τι είναι διάλογο. Ποιο φίλτρο να το πιάσει αυτό. Ξέχασε. Λοιπόν, το μόνο που δεν είπα. Τα πλαστικά τσουβάλια. Τα πλαστικά τσουβάλια σίγουρα δίνουν πλαστικοποιητές οι οποίοι περνάνε στο ελαιόλαδο. Ξεκάθαρα. Το πλαστικό τσουβάλι έχει πολλά κακά. Δεν είναι μόνο οι πλαστικοποιητές οι οποίοι μας προκύψανε πρόσφατα, είναι και το πρόβλημα με την αύξηση της οξύτητας. Ένας καρπός προσβεβλημένος μέσα σε πλαστικό τσουβάλι ανάβει. Το ξέρετε τώρα. Αυξάνεται πολύ θερμοκρασία. Η υψηλή θερμοκρασία τι κάνει? Αυξάνει την ταχύτητα των αντιδράσεων που γίνονται μέσα στο προσβεβλημένο ελαιόλαδο. Άρα επιταχύνει την οξύδωση. Και βγάζει ένα λάδι το οποίο έχει υψηλή οξύτητα, υψηλά υπεροξίδια, υψηλές τιμές κάπου. Δηλαδή με το αλέσεις αυτό είναι υποβαθμισμένο. Άρα τι περιμένουμε? Όχι, δεν είναι το ίδιο. Το βασικό είναι. Το βασικό είναι να αναπνέει ο καρπός, να είναι ανοιχτή. Εντάξει, υπάρχουν και κάποια κοφίδια. Οι μεγάλες κλούβες, εγώ εδώ πέρα θα συμφωνήσω γιατί έχω και εγώ μια μικρή ένσταση για τις μεγάλες κλούβες. Γιατί επειδή είναι μεγάλες κλούβες, είναι πολύ ζωηρό ο καρπός, στο εσωτερικό όντως μπορεί να γίνεται άλογα και υπάρχει και πίεση. Δεν είναι όμως αντίστοιχη με αυτή που έχουμε με το τσουβάλι. Το τσουβάλι τους ή άλλως πιέζεται από το χωράφι που εσύ προσπαθείς να βάζεις μέσα περισσότερες ελιές. Έτσι, κάνεις ένα φάρδο και έχει 120 κιλά μέσα. Σε κάνω να βαριέσαι. Εσύ που μας βοηθιέσαι εσύ. Σε βλέπω, Ένα καφέ στο κύριο, παρακαλώ, ένα καφέ στο κύριο. Σκέφτε. Λοιπόν, μας προκύπτουν και άλλα πράγματα που τα ψάχνουμε. Εμείς δεν τα ψάχνουμε και δεν μας νοιάζουν, αλλά οι αγορές τα ψάχνουν. Και ειδικά αυτοί οι Γερμανοί, οι οποίοι δεν βγάζουν λάδι, αλλά θέλουν το λάδι να είναι απαλλαγμένο από όλο. Πολυκυκλική λέει αρωματική υδρογονάνθρακες. Να δείτε ότι κάποια στιγμή, εκεί στο καφενείο που παλιά λέγανε οι άνθρωποι πόσα οξέα, τι οξύτητα είσαι εσύ, θα λέει εσύ τι πάθη είχες. Θα λέει ο άλλος εσύ πώς θα πήγες. Θα κοιτάμε δηλαδή όλους τους επιμονητές να δούμε ποιος έχεις λιγότερους.